Μαζί θα δούμε ένα use case στο Alteryx και θα πάρουμε μια πρώτη γεύση για το πώς εφαρμόζονται πρακτικά όλα αυτά που ακούσαμε μέχρι τώρα. Πριν ξεκινήσουμε όμως, ας δούμε συνολικά την πλατφόρμα Alteryx σε ένα σύντομο βιντεάκι. Today, innovative companies everywhere are using data to save millions of dollars and rewrite the future of business. And they're doing it with Alteryx. Alteryx is the single end-to-end analytics platform for every analyst and data scientist to solve the most impossible business problems with less time and effort and drive change across your organization. That data and analytics culture you're envisioning, consider it enabled, because today, your analysts can make decisions in minutes, not months. They can pull data from anywhere and have at it in a controlled and secure way. You can unite them with certified sources they never knew existed and give your IT and data governance teams extensive lineage to know where data is coming from and where it's going. Today, advanced analytics isn't just for developers. With Alteryx, code-free meets code-friendly, so analysts can drag and drop to prep and blend data and build powerful models. With extensive visualytics, everyone sees how data changes as they work. No more investing in multiple platforms. It's all in Alteryx. No more wasting time doing the same task over and over, thanks to our repeatable workflow. Your data scientists can leverage R and Python tools right in the Alteryx platform and deploy predictive models immediately. Today, your team can join our growing community of thousands of Alteryx experts who are innovating and solving problems together. Tens of thousands of users across the globe are transforming business while getting better and badder with Alteryx. And they have made their passion official. Today, it's never been easier to experience what analytics domination feels like, because it's all right here, right now. Alteryx, the thrill of solving. Όπως έχετε καταλάβει, είναι μία end-to-end λύση στην διαχείριση των δεδομένων. Και αυτό που θα δούμε σήμερα είναι ένα use case, στο οποίο ο σκοπός μας είναι να κάνουμε πρόβλεψη μελλοντικών πωλήσεων. Γι' αυτό λοιπόν το πρώτο μας βήμα είναι να φέρουμε τα δεδομένα που βρίσκονται σε πολλαπλές πηγές. Στο δικό μας παράδειγμα θα έχουμε δύο πηγές, ένα Excel αρχείο και μία βάση SQL. Βεβαίως θα μπορούσε να είναι οποιαδήποτε βάση δεδομένων, να συνδεθούμε με API ή FTP. Και στη συνέχεια συνεχίζουμε με τον καθαρισμό και την προετοιμασία των δεδομένων, ώστε να χρησιμοποιήσουμε στατιστικά μοντέλα, να τα συγκρίνουμε και να καταλήξουμε ποιο είναι το βέλτιστο που θα μας δώσει τις μελλοντικές προβλέψεις. Το αποτέλεσμα που θα πάρουμε μπορούμε να το εξάγουμε είτε σε αρχεία Excel, PDF ή στο click να δούμε visualizations ή και μέσα από το Alteryx να το επικοινωνήσουμε με όλη την εταιρεία. Οπότε λοιπόν, για να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, βλέπουμε τώρα το περιβάλλον του Alteryx. Στο κεντρικό τμήμα χτίζουμε τα workflow και με εργαλεία drag and drop και παρακολουθούμε τα αποτελέσματα στο results window. Το configuration γίνεται στο αριστερό τμήμα. Και τώρα, τα εργαλεία που χρησιμοποιούμε είναι χωρισμένα σε ομάδες ανάλογα με τη λειτουργία τους. Οπότε, ξεκινάμε με in-out, όπου έχουμε εργαλεία για να κάνουμε είσοδο και έξοδο των δεδομένων. Συνεχίζουμε με τον καθαρισμό, την προετοιμασία, την ενοποίηση των δεδομένων. Έχουμε τη δυνατότητα να δουλέψουμε μέσα στις βάσεις δεδομένων για να κάνουμε οποιαδήποτε αλλαγή χρειάζεται. Μπορούμε να χειριστούμε γεωγραφικά δεδομένα και βεβαίως να εισάγουμε στατιστικά μοντέλα, predictive analytics, A-B testing, χρονοσειρές, clustering κτλ. Έχουμε prescriptive analytics με μοντέλα γραμμικού προγραμματισμού και optimization και μπορούμε να εισάγουμε tools που μας δίνουν δυνατότητα να γράψουμε κώδικα σε R ή Python. Οπότε ξεκινάμε λοιπόν να φέρουμε τα δικά μας δεδομένα. Το πρώτο αρχείο που θα πάρουμε είναι ένα Excel. Και το δεύτερο αρχείο που θα συνδεθούμε είναι μία βάση SQL. Θα μπορούσε να είναι οποιαδήποτε βάση δεδομένων. Εδώ βλέπουμε για παράδειγμα Oracle, Hadoop. Εμείς επιλέγουμε SQL. Κάνουμε τη σύνδεση. Και βλέπουμε όλους τους πίνακες που έχουμε.
Θα επιλέξουμε τον πίνακα Customers. Στο SQL Editor μπορούμε να γράψουμε κώδικα SQL ή να φέρουμε έτοιμο κώδικα που ήδη χρησιμοποιείται. Και επίσης έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε την ενοποίηση των δεδομένων γραφικά. Για παράδειγμα, φέρνω έναν ακόμη πίνακα, βλέπω τα κοινά πεδία που έχει με τους υπόλοιπους, ορίζω ποια πεδία θέλω να βλέπω, κάνω grouping, sorting και aggregations. Για τώρα όμως θα κρατήσουμε μόνο τον πίνακα Customers με όλα τα πεδία. Και τρέχουμε τα αποτελέσματα. Από το πρώτο αρχείο λοιπόν βλέπουμε, έχουμε record ID, customer ID, ημερομηνία και πωλήσεις κατηγορία Α και κατηγορία Β. Από το δεύτερο αρχείο έχουμε στοιχεία πελατών, όπως customer ID, company name, διεύθυνση κτλ. Και για να τα ενώσουμε, το κοινό πεδίο είναι το customer ID. Όμως είδαμε ότι στο πρώτο αρχείο το customer ID χρειάζεται να το καθαρίσουμε, γιατί η κόκκινη προειδοποίηση, αν κάνουμε hover, μας λέει ότι έχουμε trailing spaces και επίσης έχουμε σημεία στίξης. Οπότε φέρνουμε το data cleansing. Επιλέγουμε ποιο πεδίο θέλουμε, το customer ID, και ορίζουμε να κάνει remove leading and trailing spaces και punctuation. Έχουμε καθαρίσει το πεδίο και πάμε να ενώσουμε τους πίνακες. Φέρνουμε το join tool. Ορίζουμε το κοινό πεδίο να είναι το customer ID. Και επίσης εδώ βλέπουμε όλους τους διαθέσιμους πίνακες. Μπορούμε να επιλέξουμε ποιους θέλουμε να εμφανίζονται. Θα επιλέξω το customer ID να εμφανίζεται μία φορά. Μπορούμε να αλλάξουμε τον τύπο των δεδομένων. Για παράδειγμα, τις πωλήσεις να το κάνουμε fixed decimal. Βάζουμε και το κατάλληλο size. Μπορούμε επίσης να κάνουμε μετονομασία σε ένα πεδίο ή να προσθέσουμε περιγραφή. Έχουμε τώρα τα συνολικά αποτελέσματα. Ξανά βλέπουμε μια κίτρινη προειδοποίηση όπου μας δείχνει τα null. Δεν μας απασχολεί το συγκεκριμένο πεδίο, οπότε πάμε να δούμε τις συνολικές πωλήσεις των πελατών που έχουμε. Παίρνουμε λοιπόν το summarize, ορίζουμε group by company name και sum πωλήσεων κατηγορία Α και Β. Βλέπουμε εδώ τους πελάτες μας. Βεβαίως έχουμε απλοποιήσει εδώ τα δεδομένα. Θα μπορούσε να είναι ομάδα πελατών ή κατηγορίες προϊόντων. Παρατηρώντας τα λοιπόν, βλέπουμε ότι ο πελάτης Island Trading έχει υψηλότερες πωλήσεις. Οπότε θεωρούμε πως μας ενδιαφέρει η πρόβλεψη μόνο για αυτόν τον πελάτη. Επιστρέφουμε λοιπόν στα αρχικά μας δεδομένα και θα κρατήσουμε τις εγγραφές που αναφέρονται μόνο σε αυτόν τον πελάτη. Φέρουμε το Filter Tool. Μπορούμε να πάρουμε το όνομα με copy-paste. Και στο Filter Tool ορίζουμε το company name να είναι ίσο με Island Trading. Οπότε στα αποτελέσματα True έχουμε όλα τα στοιχεία του πελάτη και στο False έχουμε τους υπόλοιπους. Τώρα, βλέπουμε ότι έχουμε πεδία τα οποία δεν μας χρειάζονται πλέον, οπότε θα φέρουμε το Select Tool. Κάνουμε Deselect All και επιλέγουμε Date, πωλήσεις και Company Name. Στη συνέχεια θέλουμε να δούμε τις συνολικές πωλήσεις, οπότε θα κάνουμε άθροισμα των δύο πεδίων. Φέρνουμε λοιπόν το Formula Tool. Στο Formula Tool μπορούμε να γράψουμε expressions και να χρησιμοποιήσουμε διάφορα functions. Εδώ θα δημιουργήσουμε ένα καινούριο πεδίο, το ονομάζουμε Sales. Και προσθέτουμε τα δύο πεδία με τις πωλήσεις.
Ορίζουμε ποιο τύπο δεδομένων θέλουμε να έχουν οι πωλήσεις. Fixed decimal ξανά. Ωραία. Τώρα, αν θέλω να βλέπω μόνο την ημερομηνία και τις συνολικές πωλήσεις, εδώ είναι το output, μπορούμε να φέρουμε ξανά το Select Tool, να αποεπιλέξουμε τα πεδία που δεν χρειαζόμαστε και να πάρουμε τα αποτελέσματα. Στη συνέχεια, θα κάνουμε sorting στην ημερομηνία, ascending, και έχουμε λοιπόν για τον πελάτη που θέλουμε τις πωλήσεις με χρονολογική σειρά. Η πρώτη είναι 1η Τετάρτου 2009 και η τελευταία 1η Ενάτου 2018. Τώρα μπορούμε να φέρουμε το Browse Tool, το οποίο σε κάθε στάδιο που βρισκόμαστε μας βοηθάει να παρακολουθούμε τα αποτελέσματα, τα δεδομένα μας. Οπότε εδώ βλέπουμε για την πρώτη στήλη, το date, έχουμε για κάθε έτος τη συχνότητα, 12, οπότε και για τους 12 μήνες έχουμε πωλήσεις, άρα δεν έχουμε missing values. Βλέπουμε και κάποια άλλα μετρήσιμα, minimum, maximum κτλ. Για το company name έχω πληροφορίες, ο τύπος του πεδίου είναι variable string, αν έχω nulls, blank. Και για τις πωλήσεις έχουμε το scatter plot, το διάγραμμα συχνότητα πωλήσεων ανά έτος, το box plot, μέσος όρος, διασπορά κτλ. Τώρα, στο σημείο αυτό έχουμε ολοκληρώσει την προετοιμασία των δεδομένων για να χρησιμοποιήσουμε στατιστικά μοντέλα, οπότε μπορούμε να κάνουμε cast and run, που σημαίνει ότι θα αποθηκεύσει τα δεδομένα που βρίσκονται στο τελευταίο εργαλείο προσωρινά, και την επόμενη φορά που θα τρέξουμε την ροή, δεν θα ξεκινήσει από την αρχή, αλλά από το τελευταίο tool. Οπότε, πάμε λοιπόν να δούμε τις χρονοσειρές. Το πρώτο διάγραμμα, το πρώτο tool που θα φέρουμε, είναι το TSplot, το οποίο μας βοηθά να δούμε πώς συμπεριφέρονται τα δεδομένα στο χρόνο. Θα προσθέσουμε τα Browse Tool για να δούμε τα αποτελέσματα από τα reports. Στο tool αυτό, το μόνο configuration που πρέπει να κάνουμε είναι να δηλώσουμε target field, πωλήσεις, και αυτές είναι μηνιαίες. Με συγχωρείτε ένα λεπτάκι. Εδώ δεν έχω κάνει το λάθος, πρέπει να βάλουμε data sending. Ωραία. Βλέπουμε λοιπόν στο πρώτο output έχουμε τις τιμές των πωλήσεων με τη χρονολογική σειρά. Το δεύτερο output έχουμε τις τιμές των πωλήσεων. Έχουμε το seasonal plot, όπου για κάθε έτος βλέπουμε ανά μήνα πώς κινούνται οι πωλήσεις, οπότε είναι μια ένδειξη για την εποχικότητα. Εδώ βλέπουμε ξανά την εποχικότητα, μπορούμε να κάνουμε και zoom, οπότε παρατηρούμε για παράδειγμα τα peaks είναι Αύγουστο και Ιανουάριο. Βλέπουμε την τάση που ακολουθούν οι πωλήσεις, τα κατάλοιπα. Το correlation function plot, το οποίο ξανά μας δείχνει ότι υπάρχει εποχικότητα και τάση στα δεδομένα, και τα time lags. Τώρα, αυτό που θέλουμε είναι να συγκρίνουμε τα δύο μοντέλα, να συγκρίνουμε δύο βασικά στατιστικά μοντέλα στις χρονοσειρές, το ARIMA και ETS. Οπότε, θα χωρίσουμε τα δεδομένα μας σε δύο dataset.
Το ένα θα χρησιμοποιήσουμε για το training των μοντέλων και το δεύτερο για το validation. Οπότε το πρώτο dataset θα έχει όλες τις τιμές από την αρχή μέχρι το έτος 2017 και το έτος 2018, το τελευταίο δηλαδή, θα το κρατήσουμε για το validation. Οπότε βάζουμε ημερομηνία, μικρότερη ίση. Πρώτη δωδεκάτου. Αντίστοιχα βλέπουμε στο true έχουμε τις τιμές του training set που ετοιμάσαμε. Οπότε πάμε λοιπόν να φέρουμε τα μοντέλα που θέλουμε να συγκρίνουμε. Το πρώτο είναι το αρήμα. Δίνουμε ένα όνομα. Target field είναι οι πωλήσεις, οι οποίες είναι μηνιαίες. Βεβαίως θα μπορούσαμε να κάνουμε οποιαδήποτε άλλη παραμετροποίηση θέλουμε, ως προς τα κριτήρια ή οτιδήποτε. Προς το παρόν δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτε άλλο. Φέρνουμε μόνο και τα Browse Tool. Και το δεύτερο μοντέλο που θα χρησιμοποιήσουμε είναι το ETS. Αντίστοιχα και εδώ, δίνουμε όνομα, target field, οι πωλήσεις είναι μηνιαίες. Και τρέχουμε τα αποτελέσματα. Βλέπουμε εδώ μας δείχνει και τα ποσοστά εκπλήρωσης και επίσης αν υπάρχει σε κάποιο tool λάθος, ξέρουμε ακριβώς που είναι, οπότε εύκολα μπορούμε να γυρίσουμε και να το διορθώσουμε. Ωραία, πάμε να δούμε τα αποτελέσματα από τα μοντέλα. Βλέπουμε το αρήμα μας δίνει τον βέλτιστο τύπο που έχει επιλέξει, τους συντελεστές, τα archaic και Bayesian κριτήρια, τα error measures και την αυτοσυσχέτιση των καταλήπων. Από το δεύτερο output έχουμε με το γκρι τις πραγματικές τιμές των πωλήσεων και το μπλε είναι οι προβλεπόμενες από το μοντέλο αρήμα. Παρατηρούμε ότι είναι αρκετά κοντά στις πραγματικές τιμές. Ξανά μας δίνει τα κριτήρια, την αυτοσχέτιση των καταλήπων και τα error measures και archaic κριτήρια. Αντίστοιχα και για το δεύτερο μοντέλο, έχουμε τα αποτελέσματα από το βέλτιστο τύπο που έχει επιλέξει, το level, slope, εποχικότητα, τις προβλέψεις που έχει κάνει, τα error measures, archaic Bayesian κριτήρια και τους συντελεστές. Το δεύτερο report μας δίνει τις παρατηρούμενες τιμές, ξανά level, slope, εποχικότητα, την πρόβλεψη που έχει φέρει το μοντέλο σε σχέση με τις πραγματικές τιμές. Εδώ επίσης βλέπουμε ότι είναι αρκετά κοντά και τα error measures και archaic και Bayesian κριτήρια. Πάμε λοιπόν να συγκρίνουμε τα δύο μοντέλα χρησιμοποιώντας το dataset που κρατήσαμε για το validation. Οπότε ενώνουμε τον κώδικα και φέρνουμε το tool TS Compare, στο οποίο εισάγουμε τον κώδικα που έχουμε εκπαιδεύσει και τα καινούργια δεδομένα, χωρίς να κάνουμε καμία παραμετροποίηση. Τα μοντέλα αυτά τρέχουν σε κώδικα R, που σημαίνει ότι μπορούμε να επέμβουμε στον κώδικα και να προσθέσουμε οτιδήποτε άλλο χρειαζόμαστε ή να κάνουμε όποια παραμετροποίηση θέλουμε. Από το πρώτο output, λοιπόν, παίρνουμε τα error measures. Παρατηρούμε ότι στο μοντέλο ETS το σφάλμα είναι μικρότερο στα περισσότερα. Το δεύτερο output μας δίνει τις πραγματικές τιμές πωλήσεων, τις προβλέψεις που έχουμε πάρει από το μοντέλο αρήμα και ETS, τα error measures
που είδαμε και προηγουμένως και ένα διάγραμμα με τις πραγματικές τιμές πωλήσεων και οι προβλεπόμενες από το ETS και αρήμα μοντέλο. Έχουμε και το επόμενο report, το οποίο μας δείχνει τις πωλήσεις και τις προβλέψεις από τα δύο μοντέλα αντίστοιχα. Βλέπουμε ότι και τα δύο μοντέλα είναι αρκετά κοντά, οπότε γραφικά δεν μπορούμε να αποφασίσουμε ποιο είναι το βέλτιστο. Θα βασιστούμε λοιπόν στα error measures και θα διαλέξουμε το ETS εφόσον έχει μικρότερο σφάλμα. Τώρα, το συγκεκριμένο κομμάτι της ροής που κάνει τη σύγκριση δεν χρειάζεται να τρέχει πλέον, οπότε μπορούμε να το απομονώσουμε και να το ορίσουμε disabled, ώστε την επόμενη φορά να μην τρέχει. Επίσης, μπορούμε να γράψουμε και σχόλια για να ξέρουμε τι έχουμε κάνει σε αυτό το tool. Ωραία, και έχουμε αποφασίσει ότι θέλουμε να κρατήσουμε το ETS μοντέλο. Το συνδέουμε με τα συνολικά μας δεδομένα. Target field είναι οι πωλήσεις και αυτό που θέλουμε βεβαίως να δούμε είναι η πρόβλεψη. Οπότε φέρνουμε το tool TS Forecast και το μόνο που χρειάζεται να δώσουμε είναι πόσες χρονικές περιόδους θέλουμε να δούμε. Θα ορίσουμε 12 μήνες δηλαδή για το επόμενο έτος και μπορούμε να πάρουμε τα διαστήματα εμπιστοσύνης που θέλουμε. Θα ζητήσουμε εδώ 90 και 95%. Έτσι βλέπουμε ότι τα workflow μπορούν να είναι πλήρως documented, οπότε αν δουλεύουμε σε μεγάλες ομάδες εργασίας, πολύ εύκολα παρακολουθούμε τη δουλειά των άλλων και μοιραζόμαστε και τη δική μας δουλειά. Και παίρνουμε λοιπόν τα αποτελέσματα για τους επόμενους 12 μήνες. Τις προβλέψεις των πωλήσεων και τα όρια, το διάστημα εμπιστοσύνης με σφάλμα 5%, το high 95 και low 95 και αντίστοιχα τα όρια high 90 και low 90 με σφάλμα 10%. Έχουμε και τα διαγράμματα με τις τιμές των πωλήσεων, το μπλε, το κίτρινο είναι η πρόβλεψη του μοντέλου και το γκρι, η γκρι ζώνη είναι το διάστημα εμπιστοσύνης. Μας δίνει ξανά τον πίνακα με τις προβλέψεις και τα διαστήματα εμπιστοσύνης που είδαμε και πριν. Και εδώ έχουμε τις πραγματικές τιμές πωλήσεων σε σχέση με το fit που έχει κάνει το μοντέλο και την μελλοντική πρόβλεψη. Τώρα, αυτά τα report μπορούμε είτε να τα εξάγουμε σε PDF ή να τα στείλουμε με email. Ωραία. Και τώρα, αν θέλουμε το συγκεκριμένο workflow που φτιάξαμε να το χρησιμοποιήσουμε σε μια καινούργια εργασία που κάνουμε. Πάμε, για παράδειγμα, να ανοίξουμε μια καινούργια ροή. Φέρνουμε καινούργια δεδομένα. Πωλήσεων. Μπορώ εδώ να κάνω οποιαδήποτε επεξεργασία θέλω, καθαρισμό, τροποποίηση στα δεδομένα και εισάγω το μάκρο, όπως ονομάζεται, που είναι το workflow που μόλις δημιουργήσαμε. Αυτό είναι παραμετροποιήσιμο. Εδώ, για παράδειγμα, βλέπουμε να μας λέει να επιλέξουμε για ποιον πελάτη θέλουμε να κάνουμε πρόβλεψη, αν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε κάποιο συγκεκριμένο μοντέλο ή να πάρουμε τη σύγκριση και τα αποτελέσματα των δύο μοντέλων. Δηλαδή, αν ανοίξω αυτό το μάκρο, θα δείτε ότι είναι η ροή που μόλις δημιουργήσαμε με κάποια tools ακόμη που μας δίνουν την παραμετροποίηση. Υπάρχει δυνατότητα να τρέχουμε ένα workflow και μέσω schedule και να παίρνουμε τα αποτελέσματα σε συγκεκριμένα διαστήματα. Και επίσης, μπορούμε την ροή που έχουμε δημιουργήσει, την εργασία που έχουμε φτιάξει, να τη μοιραστούμε με οποιαδήποτε άλλα άτομα μέσα στον οργανισμό, τα οποία δεν χρησιμοποιούν Alteryx, αλλά θέλουν να παίρνουν τα αποτελέσματα. Οπότε,
Θέλουμε, για παράδειγμα, να βλέπει ο περιφερειακός διευθυντής, για κάθε περιφερειακός διευθυντής σε όλη την Ελλάδα, τα αποτελέσματα των προβλέψεων για τους πελάτες του. Μπαίνει λοιπόν στο Collections, βλέπει τις συλλογές που έχει πρόσβαση, επιλέγει το Sales και θέλει να δει λοιπόν τα Sales Projection per Customer. Κάνει run την τροή και εδώ του ζητάει να φέρει τα δικά του δεδομένα πωλήσεων. Στη συνέχεια αναγνωρίζει ποιους πελάτες έχει ο συγκεκριμένος διευθυντής, επιλέγει για ποιον πελάτη θέλει να πάρει πρόβλεψη και τρέχει τα αποτελέσματα. Βεβαίως εδώ η παραμετροποίηση μπορεί να είναι όσο σύνθετη ή απλή θέλουμε, ανάλογα με τις ανάγκες. Και παίρνει τα αποτελέσματα σε ένα αρχείο PDF. Να το ανοίξουμε. Και έτσι λοιπόν έχει για τον πελάτη Χανάρη Κάρνες τις προβλέψεις πωλήσεων για το επόμενο έτος. Ωραία. Οπότε λοιπόν είδαμε πώς μπορούμε να συνδεθούμε από πολλαπλές πηγές δεδομένων, είτε έχουμε δομημένα ή αδόμητα δεδομένα, να τα ενοποιήσουμε, να κάνουμε τον καθαρισμό και την προετοιμασία των δεδομένων, να εισάγουμε στατιστικά μοντέλα και να τα συγκρίνουμε και στη συνέχεια το αποτέλεσμα αυτό μπορούμε να το εξάγουμε είτε σε αρχεία είτε στο κλικ για να δούμε τα visualizations ή και μέσα από το Alteryx, το gallery όπως είδαμε, να το επικοινωνήσουμε με όλο τον οργανισμό. Βεβαίως οι δυνατότητες που έχουμε είναι πάρα πολλές, οπότε δεν καλύπτονται σε έναν έτσι ορισμένο χρόνο. Και οποιαδήποτε ερώτηση ή απορία, με πολύ χαρά να το συζητήσουμε. Αυτά. Ευχαριστώ.